Sup guys, Σόκρατες Ελλάς εδώ. Γίνονται πλά στη χώρα μας αυτές τις μέρες. Να πω ότι σήμερα χάρηκα πάρα πολύ, γιατί οι ανακοινωμένοι ήταν στους δρόμους, οι παλάτες πήγαν να χαλάσουν τη διαδήλωση, πώς το λένε, απομονώθηκαν και έτσι είχαμε μια ειρηνική διαδήλωση. Έτσι δεν είδαμε να σπάνε μαγαζιά, τράπεζες, να χτυπάνε πολύ αστυνομία και τέτοια. Και γενικότερα είμαι πάρα πολύ ικανοποιημένος. Το προηγούμενο μου βίντεο είναι πάλι έτσι με αφορμή πάλι την διαδήλωση είχα κάνει έτσι για τους μουσουλμάνους. Πρέπει να σας πω ότι δεν βρέθηκε ένας άνθρωπος να μου πει ένα επιχείρημα έστω εντελώς, δηλαδή να μου πει «ΟΚ, φίλος, γι' αυτό και γι' αυτό οι μουσουλμάνοι πρέπει να προσέρχονται στη χώρα σου». Πράγμα το οποίο δεν ισχύει. Anyway. Λοιπόν, να πω για την κοπέλα που έφτιαξε αυτό το βίντεο, δεν θυμάμαι το nickname, sorry. Καταρχήν κάθεσαι και κράζεις εκεί πέρα ένα κοριτσάκι που έφτιαξε ένα βίντεο για τον Justin Bieber και λες ότι πρέπει να... Καταρχήν λέγεται Justin Bieber, δεν λέγεται Bieber. Έτσι, εντάξει, καταλαβαίνω, δεν έχει έναν στο εξωτερικό προφανώς. Κάθεσαι και την κράζεις, ξέρω εγώ, και τα λοιπά. Όχι, έπρεπε να κάνεις άλλα πράγματα για την ηλικία σου και τα λοιπά. Καταρχήν απαντάω μόνο σε σένα, γιατί βγήκαν κάτι άλλοι λύθοι και έβριζαν απλώς. Και ενώ εσύ έχεις επιχειρήματα, και νομίζω τα επιχειρήματά σου είναι λάθος γενικά. Λοιπόν, καταρχήν δεν μπορώ να καταλάβω με ποιο δικαίωμα κρίνεις. Έχει ο καθένας το δικαίωμα έτσι να κρίνει όποιον θέλει, αν είναι δυνατόν. Και κράζεις αυτή την κοπέλα η οποία είναι πιο όμορφη από σένα, έτσι. Γι' αυτό κάθεσαι και έχεις κοιλιάσει. Και λες, ξέρω εγώ, γιατί είναι κακό να είναι γκέι ο Justin Bieber. Φυσικά, και πρέπει να σου πω ότι ζούμε σε μια χριστιανική χώρα, και το να είσαι γκέι θεωρείται μεγάλη αμαρτία. Οπότε πολύ καλά αυτό το κορίτσι. Πρέπει να θεωρεί ότι είναι κακό το να λένε ότι ο Justin Bieber είναι αμαρτωλός. Είναι κάτι που η θρησκεία μας το απαγορεύει, και μάλιστα στο Λεβιτικό αναφέρει ότι πρέπει να θανατώνονται, αν και το Λεβιτικό, ας πούμε, απορρίπτεται από πάρα πολλούς, από τους περισσότερους θα έλεγα. Anyway, και μετά μου λες για τους Pink Floyd, ας πούμε, οι οποίοι δεν είναι τόσο καλοί όσο ο Justin Bieber, εννοείται. Και λες ότι ο Justin Bieber θα έπρεπε να είναι στο σπίτι του, να διαβάζει, δεν ξέρω και εγώ τι, να κάνει πράγματα της ηλικίας του. Εγώ πιστεύω ότι όλα αυτά τα λες επειδή πώς το λένε, ζηλεύεις που δεν είσαι τόσο διάσημη όσο αυτός. Και εγώ πιστεύω πρέπει να είσαι λίγο μικρότερη μου από ό,τι κατάλαβα, αλλά θα ήθελες και εσύ στην ηλικία του Justin Bieber να κάνεις έτσι πράγματα, να είσαι διάσημη, να έχεις λεφτά και τέτοια. Και θα συμφωνήσω και με αυτό που είπε σχετικά με το αν είναι γκέι, ότι έχει τόσες γυναίκες γύρω του και δεν αναγκάζεται να γίνει γκέι ο Justin Bieber. Γιατί όσοι είναι γκέι αναγκάζονται επειδή δεν τους πλησιάζουν οι γυναίκες. Αυτά guys. Ευχαριστώ που είδατε, κάντε subscribe κάπου εδώ που είναι, δεν ξέρω. Και αυτά.